Αγαπητοί φίλοι και αγαπητές φίλες, γεια σας. Αφορμή για το σημερινό βίντεο είναι η απελευθέρωση της Βόνιτσας και η μάχη της Κορονησίας, που και τα δύο αυτά γεγονότα συνέβησαν την ίδια ημέρα, την 5η Μαρτίου του 1829. Η 5η Μαρτίου του 1829 δεν υπήρξε απλώς μία ακόμη ημερομηνία στο μακρύ ημερολόγιο της Ελληνικής Επανάστασης. Υπήρξε μία στιγμή κατά την οποία ο πόλεμος, η διπλωματία και η προσπάθεια για τη συγκρότηση ενός ελληνικού κράτους συνέκλειναν σε ένα κοινό σημείο. Η παράδοση του κάστρου της Βόνιτσας και η σχεδόν ταυτόχρονη νίκη στην Κορονησία δεν αποτέλεσαν απλώς στρατιωτικές επιτυχίες. Σφράγισαν την τύχη της Δυτικής Στερεάς Ελλάδας και συνέβαλαν καθοριστικά στη διαμόρφωση των συνόρων του μελλοντικού ελληνικού κράτους. Για να γίνει όμως κατανοητή η σημασία αυτών των γεγονότων, πρέπει να επιστρέψουμε στο 1828, ένα έτος καμπής για την Ελληνική Επανάσταση. Τότε η άφιξη του Ιωάννη Καποδίστρια σηματοδότησε τη μετάβαση από τον αγώνα επιβίωσης στην προσπάθεια συγκρότησης κράτους. Ο Καποδίστριας βρήκε μια χώρα κατεστραμμένη, οικονομία διαλυμένη, ανταγωνιστικές τοπικές εξουσίες και τακτικό στρατό ουσιαστικά ανύπαρκτο. Με αποφασιστικότητα Καποδίστριας ανέστηλε το Σύνταγμα της Τριζίνας και συγκέντρωσε την εξουσία, επιδιώκοντας να αποτρέψει την πλήρη καταστροφή. Δημιούργησε το Πανελλήνιο, ένα συμβουλευτικό σώμα σαν βουλή, και προχώρησε στην ίδρυση τακτικού στρατού και της στρατιωτικής σχολής Ευελπίδων, θέτοντας τα θεμέλια μιας οργανωμένης στρατιωτικής δύναμης. Παράλληλα, η διεθνής συγκυρία αποδείχθηκε ευνοϊκή. Η γαλλική εκστρατεία του Μοριά υπό τον στρατάρχη Μεζόν οδήγησε στην αποχώρηση των στρατευμάτων του Ιμπραήμ Πασά από την Πελοπόννησο, απελευθερώνοντας ουσιαστικά την περιοχή τον Οκτώβριο του 1828. Ωστόσο, η κατάσταση στην Δυτική Στερεά Ελλάδα παρέμενε δραματική. Μετά την πτώση του Μεσολογγίου και της Ακρόπολης των Αθηνών, οι Οθωμανοί διατήρησαν τον έλεγχο όλων των σημαντικών φρουρίων. Ναύπακτος, Αντίριο, Μεσολόγγι και Βόνιτσα σχημάτιζαν ένα αμυντικό σύστημα που απέκλειε κάθε ελληνική πρωτοβουλία. Ο Καποδίστριας αντιλήφθηκε ότι η τύχη της στερεάς Ελλάδας δεν θα κρίνονταν μόνο στο πεδίο της μάχης, αλλά και στα τραπέζια των διαπραγματεύσεων. Για να μπορέσει να διεκδικήσει την ένταξή της στο νέο κράτος, έπρεπε πρώτα να αποδείξει ότι οι Έλληνες την κατήχαν στην πράξη. Έτσι γεννήθηκε το σχέδιο δημιουργίας του στρατοπέδου Δυτικής Ελλάδος. Την αρχιστρατηγία ανέλαβε ο Ιρλανδός φιλέλληνας Ρίτσαρντ Τζόρτζ. Η εμπειρία του από την οργάνωση των ελληνικών σωμάτων στα Επτάνησα ήδη από τις αρχές του αιώνα τον καθιστούσε ιδανικό για την αποστολή της αναδιοργάνωσης. Υπό τη διοίκησή του, οι ελληνικές δυνάμεις επεδίωξαν να ελέγξουν τον Αμβρακικό κόλπο και να διακόψουν τις γραμμές ανεφοδιασμού των Οθωμανικών στρατευμάτων από την Ήπειρο. Η κατάσταση του τοπικού πληθυσμού ήταν τραγική. Οι συνεχείς πολεμικές συγκρούσεις είχαν οδηγήσει σε λοιμό, εγκατάλειψη των χωριών και μαζική μετακίνηση προς τα νησιά ή τα ορεινά. Στα τέλη του 1828 η Βόνιτσα αναδείχθηκε σε στρατηγικό στόχο. Η πόλη στην είσοδο του Αμβρακικού κόλπου αποτελούσε το κλειδί για τον έλεγχο ολόκληρης της περιοχής. Στις 15 Δεκεμβρίου του 1828 οι δυνάμεις του Τζόρτζ, υποστηριζόμενες από την ναυτική μοίρα του Αντώνιου Κριεζή, κατέλαβαν την πόλη, αναγκάζοντας την Οθωμανική φρουρά να αποσυρθεί στην Μεσαιωνική Ακρόπολη. Ακολούθησε πολιορκία σχεδόν 3 μηνών. Η ελληνική στρατηγική δεν βασίστηκε σε μετοπική επίθεση, αλλά σε ασφικτικό αποκλεισμό. Από ξηράς οι δυνάμεις του Τζόρτζ απέκοψαν κάθε δίωδο.
Από τα πλοία του Κριεζή έκλεισαν τον κόλπο, εμποδίζοντας τον ανεφοδιασμό από την Πρέβεζα. Περίπου 3.000 Έλληνες πολιορκούσε μία φρουρά 300-500 Οθωμανών, αλλά η αναλογία δυνάμεων δεν είχε καμία σημασία. Το κρίσιμο σημείο ήταν ο χρόνος. Τελικά στις 5 Μαρτίου του 1829 η εξαντλημένη φρουρά παρέδωσε το κάστρο. Την ίδια ημέρα όμως εξελισσόταν ένα άλλο καθοριστικό επεισόδιο, η μάχη της Κορονησίας. Ο Οθωμανός στρατηγός Μεχμέντ Ρεζίτ Πασάζ, γνωστός και ως ο Κιουταχής, κινείτο από τα Ιωάννινα προς τη Ρούμελη με σκοπό να διασπάσει τον ελληνικό αποκλεισμό της Βόνιτσας. Η αποστολή του ήταν σαφής: να ενισχύσει τα πολιορκημένα στρατεύματα εντός του φρουρίου της Βόνιτσας και να ανατρέψει την ελληνική προέλαση. Για να τον αναχαιτήσουν, οι Έλληνες ανέπτυξαν στην νησίδα Κορονησία μία δύναμη περίπου 1.000 σουλιωτών υπό τον Αθανάσιο Κουτσονίκα. Μέσα σε ελάχιστο χρόνο οι άνδρες του δημιούργησαν αυτοσχέδια χειρώματα, τα γνωστά ταμπούρια, εκμεταλλευόμενοι το βαλτώδες έδαφος. Όταν οι 5.000 άνδρες του Κιουταχή επιτέθηκαν, συνάντησαν πειθαρχημένη άμυνα και πυρά από κοντινή απόσταση, ενώ τα πλοία του Κριεζή υποστήριζαν από τη θάλασσα με διαδοχικούς κανονιοβολισμούς. Ακολούθησε μια σφοδρή σύγκρουση. Ο Κιουταχής υποτίμησε την ταχύτητα και την ευελιξία των σουλιωτών. Το βαρύ πεζικό του δεν μπόρεσε να αναπτύξει αποτελεσματικά το πυροβολικό στο λασπώδες έδαφος. Το αποτέλεσμα ήταν μια ταπεινωτική υποχώρηση του Κιουταχή προς την Άρτα. Η σημασία της διπλής επιτυχίας ήταν άμεση. Η Βόνιτσα εξασφάλισε τον έλεγχο του αμβρακικού κόλπου και απομόνωσε τα υπόλοιπα οθωμανικά φρούρια. Η ήττα του Κιουταχή απέτρεψε την αποστολή ενισχύσεων. Μέσα σε λίγες εβδομάδες ακολούθησε η απελευθέρωση της Ναυπάκτου, του Αντιρίου και του Μεσολογγίου. Πέρα όμως από την στρατιωτική διάσταση, η πολιτική σημασία υπήρξε τεράστια. Ο Καποδίστριας αξιοποίησε την επιτυχία ως τελεσμένο γεγονός στις διαπραγματεύσεις του με τις μεγάλες δυνάμεις. Στη σύσκεψη του Πόρου είχε ήδη υποστηρίξει ότι χωρίς τη στερεά Ελλάδα το κράτος θα ήταν μη βιώσιμο. Η είδηση της πτώσης της Βόνιτσας ενίσχυσε τη θέση του. Στις 22 Μαρτίου του 1829, μόλις 17 ημέρες μετά την παράδοση της Βόνιτσας, το πρωτόκολλο του Λονδίνου καθόρισε ως σύνορα τη γραμμή αμβρακικού παγασιτικού κόλπου. Η επιτυχία αυτή είχε και ψυχολογικό αντίκτυπο. Απέδειξε ότι ο αναδιοργανωμένος ελληνικός στρατός μπορούσε να επιτύχει σπουδαίες νίκες χωρίς τις χαρισματικές αλλά υπέρμετρα φιλόδοξες μορφές της πρώτης περίοδου της Επανάστασης. Έδειξε επίσης ότι η στρατιωτική δράση μπορούσε να υπηρετήσει σαφώς πολιτικούς σκοπούς. Οι πρωταγωνιστές της απελευθέρωσης της Βόνιτσας και της μάχης της Κορονησίας συνέχισαν να διαδραματίζουν ρόλο στο νέο κράτος. Ο Τζόρτζ το 1829 ηγήθηκε των επιχειρήσεων στη στερεά Ελλάδα, επιτυγχάνοντας την απελευθέρωση του Αιτωλικού και του Μεσολογγίου. Το ίδιο έτος διαφώνησε όμως με τον Καποδίστρια και παραιτήθηκε από όλα τα αξιώματά του σε ένδειξη διαμαρτυρίας όταν ο Καποδίστριας διόρισε τον αδελφό του, τον Αυγουστίνο Καποδίστρια, ως πληρεξούσιο της Δυτικής Ελλάδος. Μετά την ανεξαρτησία ο Τζόρτζ παρέμεινε στην Ελλάδα, έγινε Έλληνας πολίτης και συμμετείχε στην Επανάσταση της 3ης Σεπτεμβρίου του 1843 που οδήγησε στην παραχώρηση του πρώτου συντάγματος της χώρας. Ο Τζόρτζ έλαβε το βαθμό του στρατηγού και διατέλεσε μέλος της Γερουσίας. Πέθανε στην Αθήνα το 1873 σε ηλικία 83 ετών και κυδεύτηκε με τιμές στο πρώτο νεκροταφείο των Αθηνών. Ο Αθανάσιος Κουτσονίκας, μετά τις λαμπρές του επιτυχίες στη Βόνιτσα και την Κορονησία, συνέχισε να υπηρετεί το νεοσύστατο ελληνικό κράτος, καταλαμβάνοντας υψηλά αξιώματα.
Μετά το 1829 εντάχθηκε στον τακτικό στρατό και έφτασε στο βαθμό του υποστράτηγου. Μετά την απελευθέρωση εγκαταστάθηκε στο Αγρανίο, συμμετείχε ενεργά στην πολιτική ζωή της χώρας, διετέλεσε πληρεξούσιος, δηλαδή βουλευτής της επαρχίας Βάλτου σε διάφορες εθνοσυνελεύσεις. Ο Κουτσουνίκας πέθανε στο Αγρίνιο το 1867 και η ηλικία του περίπου έφτανε τα 68 με 70 έτη. Η οικογένεια Κουτσουνίκα παρέμεινε ισχυρή στην περιοχή της Τελοκαρνανίας, με πολλούς απογόνους της να ασχολούνται με τα κοινά. Ο Αντώνιος Κουριεζής, ο ιδραίος αυτός ο θαλασσομάχος, είχε μια λαμπρή καριέρα, φτάνοντας στα ανώτατα αξιώματα του ελληνικού κράτους. Συνέχισε την στρατιωτική καριέρα, φτάνοντας στον βαθμό του αντινάβαρχου και υπηρέτησε ως αρχηγός του ναυτικού διευθυντηρίου και υπασπιστής του βασιλιά Όθωνα. Στην πολιτική διετέλεσε αρκετές φορές υπουργός ναυτικών σε αρκετές κυβερνήσεις, ενώ την περίοδο 1849-1854 ανέλαβε την πρωθυπουργία της Ελλάδος. Η θητεία του συνέπεσε με τα δύσκολα χρόνια του Κρημαϊκού πολέμου και τον ναυτικό αποκλεισμό του Πειραιά από τους Βρετανούς. Ο Κουριεζής πέθανε στην Αθήνα την 1η Απριλίου του 1865 σε ηλικία 69 ετών. Όσον αφορά τον Κιουταχή, μετά την ήττα του στην Κορονησία και την απώλεια της στερεάς Ελλάδας, όχι μόνο δεν έπεσε σε δυσμένεια, αλλά η καριέρα του στην Οθωμανική Αυτοκρατορία εκτοξεύθηκε. Λίγο μετά το τέλος των στρατιωτικών επιχειρήσεων στην Ελλάδα διορίστηκε Μέγας Βεζίρης, δηλαδή πρωθυπουργός, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το 1830 στάλθηκε στην Αλβανία, όπου κατέστηλε με ιδιαίτερη αγριότητα την ανταρσία των τοπικών μπέιδων, με κορυφαίο γεγονός τη σφαγή του μοναστηρίου. Το 1832 ο Κιουταχής ηγήθηκε των Οθωμανικών δυνάμεων κατά του πρώην συμμάχου του, του Ιμπραήμ Πασά της Αιγύπτου, ο οποίος είχε επαναστατήσει εναντίον του Σουλτάνου. Τότε εχμαλωτίστηκε από τους Αιγυπτίους στη μάχη του Ικονίου. Μετά την απελευθέρωσή του συνέχισε να υπηρετεί σε διάφορες θέσεις, διοικητικές θέσεις της Ανατολής. Πέθανε το 1836 και το 1839 σε ηλικία περίπου 56 με 59 ετών. Ο Κιουταχής, παρά τις αποτυχίες του στο ελληνικό μέτωπο, παρέμεινε μέχρι το τέλος ένας από τους πιο πιστούς και αποτελεσματικούς πυλώνες της Οθωμανικής εξουσίας εκείνη την περίοδο. Επανερχόμενος την 5η Μαρτίου του 1829, η ημέρα εκείνη δεν αποτέλεσε απλώς το τέλος μιας πολιορκίας. Ήταν η στιγμή που η γεωγραφία της Ελλάδας άρχισε να μετατρέπεται σε πολιτική πραγματικότητα. Η Βόνιτσα και η Κορονησία δεν ήταν απλώς κάποιοι τόποι μαχών. Ήταν τα σημεία όπου το όραμα της ανεξαρτησίας έλαβε μορφή πάνω στον χάρτη. Πληροφορίες για τα πρωτόκολλα του Πόρου και του Λονδίνου μπορείτε να βρείτε στα σχετικά βίντεό μου της 12ης Δεκεμβρίου του 1828 και της 23ης Μαρτίου 1829 αντίστοιχα. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.